Καλησπέρα από το ιατρικό site Joyceland. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη χολή ή ακόμα πιο σωστά για τη χολιδόχο κίστη. Είναι ένα όργανο, θα έλεγα, λίγο παραμελημένο από όλους μας, γιατί οι περισσότεροι από όλους, αν ερωτηθούν, δεν ξέρουμε καν που βρίσκεται. Οπότε έχουμε μαζί μας τον Γενικό Χειρουργό, κύριο Μακρύ Μαρίνο, να μας δώσει όλες τις απαντήσεις που θα τον ρωτήσουμε. Είναι επιμελητής χειρουργός στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών, στο τμήμα λαπαροσκοπικής και ρομποτικής χειρουργικής. Κύριε Μακρύ, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ξαναβλέπω από κοντά. Και εγώ το ίδιο. Ευχαριστώ πάλι για την πρόσκλησή σας. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Πάμε, γιατρέ μου, να ξεκινήσουμε σήμερα. Να μας πείτε τι είναι η χολή, τι εννοούμε όταν λέμε ότι έχουμε πρόβλημα στη χολή. Η χολιδόχος κίστη ή απλούστερα χολή, όπως είναι γνωστή στον περισσότερο κόσμο, είναι ουσιαστικά ένα όργανο του γαστρικού συστήματος, το οποίο συμμετέχει στην πέψη των τροφών. Η χολή τώρα αυτή καθ' αυτή είναι ένα υγρό, το οποίο παράγεται από το σηκώτη σε αριθμούς 1-1,5 λίτρο καθημερινά και πηγαίνει και αποθηκεύεται ουσιαστικά στη χολιδόχο κίστη. Οπότε η χολιδόχος κίστη ουσιαστικά είναι ένας αποθηκευτικός χώρος του υγρού της χολής. Και όταν τρώει ο ασθενής, μάλλον ο καθένας μας, κάποιο συνήθως λιπαρό φαγητό, κάνει σύσπαση και κρίνει παραπάνω χολή ουσιαστικά στον πεπτικό σωλήνα. Όταν λέμε ότι έχουμε οπότε πρόβλημα στη χολή, ουσιαστικά το πρόβλημα εντοπίζεται στην χολιδόχο κίστη και όχι στο υγρό της χολής. Και πάντα η αντιμετώπιση των προβλημάτων που σχετίζονται με τη χολιδόχο κίστη είναι η λαπαροσκοπική χολοεξτατομή. Τι προβλήματα μπορεί να εμφανιστούν στη χολή μας και πόσο συχνά μπορεί να είναι αυτά? Τα πιο συχνά προβλήματα που αναπτύσσουν οι ασθενείς που έχουν θέματα με τη χολή είναι η πέτρες στη χολή, που είναι και η γνωστή μας χολολιθίαση, η λάσπη ή το ίσμα στη χολή και οι πολύποδες. Είναι ένα πολύ συχνό πρόβλημα το οποίο εντοπίζεται περίπου σε ένα ποσοστό 10 με 30% του πληθυσμού στον δυτικό κόσμο, στον οποίο ανήκει και η χώρα μας. Ένα 20% των ασθενών που θα διαγνωστούν με πρόβλημα στη χολή θα αναπτύξουν συμπτώματα, ενώ ένα 80% παραμένουν τελείως ασυμπτωματικοί. Τώρα, αναφορικά με τους πολύποδες, είναι μια πάθηση η οποία συνήθως ανεβρίσκεται σε ένα 6% του πληθυσμού και είναι συνήθως ένα τυχαίο έβριμα σε υπερήχους που γίνονται για check-up σε κάποιον ετήσιο έλεγχο. Και τι μπορεί να μας προκαλέσουν αυτές οι πέτρες ή οι πολύποδες που είπατε στον οργανισμό μας? Ο λόγος που οι πιο πολλοί γιατροί και ειδικά χειρουργοί, όταν υπάρξει μια διάγνωση λίθων ή πολυπόδων για να προτείνουν χειρουργείο, είναι ότι θέλουν να αποφύγουν τις επιπλοκές της χολολιθίας ή των πολυπόδων της χολής. Ειδικά αναφορικά με τις πέτρες στη χολή, θέλουμε να αποφύγουμε τρεις βασικές καταστάσεις. Το ένα είναι η φλεγμονή της χολιδόχου κίστεως, που λέγεται χολοκυστίτιδα. Το δεύτερο είναι ο ίκτερος και το τρίτο είναι η παγκρατίτιδα. Είναι τρεις καταστάσεις οι οποίες μπορούν να οθήσουν τον ασθενή να μπει εκτάκτο στο νοσοκομείο και να οδηγήσουν σε πολυήμερη νοσηλεία, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Έχει μεγαλύτερη ταλαιπωρία για τον ασθενή, ενώ παράλληλα υπάρχει ο κίνδυνος να χρειαστούμε εκτός από την εντοφλέβη αντιβίωση και παραπάνω παρεμβάσεις, όπως η παρέμβαση γαστρεντερολόγου σε περίπτωση που κάποια πέτρα έχει ξεφύγει από τη χολιδόχο κίστη και έχει μπλοκάρει κάποια από τα σωληνάκια που λέμε, όπως είναι τα χοληφόρα ή όπως είναι ο παγκρατικός σπόρος. Οπότε έτσι να χρειαστεί να κάνει και μια εξέταση παραπάνω που λέγεται ERCP, που είναι μια παρεμβατική πράξη. Από την άλλη, όταν έχουμε πολύποδες, ο λόγος που μπορεί να μας οδηγήσει στο να αφαιρέσουμε τη χολιδόχο κίστη είναι επειδή υπάρχει ένα 5% πιθανότητα αυτή η πολύποδες να είναι κακοήθης. Και πώς θα καταλάβω ότι έχω πρόβλημα στη χολή μου? Τα συμπτώματα γενικά τα οποία μας δίνει η χολή συνήθως είναι λίγο άτυπα. Είναι κυρίως μια δυσφορία, ένας πόνος στην ανώτερη κοιλιά και μια δυσφορία η οποία εκλείεται συνήθως μετά την κατανάλωση γευμάτων. Συνηθέστερα μας θα προκαλούν τα λιπαρά γεύματα και τα πολύ μεγάλα γεύματα. Άλλα συμπτώματα τα οποία μπορεί να έχουμε είναι κάποιο αίσθημα κάουρας, κάποιο αίσθημα ξυνήλας που πολλές φορές τον μπερδεύουμε και με μια παλινδρόμηση. Αλλά τελικά μετά από απεικονιστικό έλεγχο φαίνεται ότι το αίτιο είναι κάποια παθολογία ουσιαστικά στην χολιδόχο κίστη. Τώρα, σε πιο προχωρημένες περιπτώσεις, μπορεί να έχουμε πιο θορυβώδη εικόνα. Δηλαδή, μπορεί να έρθουμε να πάμε στον γιατρό με ένα πολύ έντονο διαξυφιστικό πόνο, όπως λέμε, ο οποίος αντανακλά πίσω στην πλάτη, σε περίπτωση που έχουμε παγκρατίτιδα. Αν έχει φύγει μια πέτρα και έχει μπλοκάρει τα σωληνάκια, τα χοληφόρα που λέμε, μπορεί να έχει ο ασθενής να είναι ικτερικός. Δηλαδή, ξαφνικά το δέρμα του να κυτρινίζει, οι επιφυκόντες στα μάτια να γίνονται επίσης πιο κίτρινοι, ενώ υπάρχει και μια αλλαγή στο χρώμα τόσο των κοπράνων όσο και των ούρων. Χαρακτηριστικά τώρα γίνονται σαν κονιάκ. Είναι κάτι που στο λέει πολύ χαρακτηριστικά ο ασθενής. Και τι πρέπει να κάνω αν διαγνωστώ ότι έχω είτε πέτρες ή πολύποδες? Εγώ, σαν ασθενή, τι είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω δηλαδή? Προφανώς πηγαίνουμε σε έναν γιατρό για να μας καθοδηγήσει κατάλληλος. Από εκεί πέρα τώρα, το πώς θα προχωρήσουμε, αν θα μιλήσουμε για χειρουργείο ή όχι, είναι πολύ συνυφασμένο πολλές φορές με το αν έχουμε συμπτώματα. Δεν το συζητάμε ότι αν έχουμε συμπτώματα και υπάρξει διάγνωση είτε χολολιθίασης, είτε πετρών, είτε ειζήματος, είτε πολυπόδων στη χολή, αν αυτό συνδυάζεται με συμπτώματα, μιλάμε για χειρουργείο. Αν όμως δεν έχουμε συμπτώματα,
Υπάρχει και η προσέγγιση που λέει ότι μπορεί να το παρακολουθήσουμε. Είμαι σίγουρος ότι έχετε ακούσει ότι πήγα στο γιατρό, μου είπε ότι οι πέτρες μου είναι μικρές, είναι λίγες, είναι μία, ή οι πολύποδες είναι πολύ μικροί και μου πρότεινε παρακολούθηση. Σαφώς και αυτό προτείνεται σε πολύ μεγάλο αριθμό πληθυσμού. Υπάρχουν ενδείξεις. Όταν δεν έχουμε συμπτώματα και υπάρχουν κάποιες κατηγορίες που καθορίζουν αν οι πέτρες ή οι πολύποδες που έχουμε δυνητικά είναι επικίνδυνοι να μας κάνουν κάποια εμπλοκή, αυτό καθορίζει αν θα κάνουμε follow-up ανά κάποιο εξάμηνο ή αν θα κάνουμε κάποιο πιο άρεο follow-up ή αν θα χρειαστεί να κάνουμε χειρουργείο προγραμματισμένα ακόμα και αν δεν έχουμε συμπτώματα. Ακριβώς γιατί υπάρχει κίνδυνος μελλοντικά να κάνουμε συμπτώματα. Είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμα και στο 80% των ασθενών που αναφέραμε προηγουμένως ότι είναι ασυμπτωματικοί, υπάρχει κάθε χρόνο ένα 2% πιθανότητα, το οποίο αυθρίζεται αυτό το χρόνο με τον χρόνο, να αναπτύξουν συμπτώματα όσο περνάει καιρός. Τι χειρουργείο κάνουμε όταν έχουμε πρόβλημα στη χολή και πόσο γρήγορα βέβαια μπορούμε να επιστρέψουμε και στην καθημερινότητά μας μετά από ένα τέτοιο χειρουργείο? Εδώ και δεκαετίες το καθιερωμένο χειρουργείο που είναι η θεραπεία εκλογής για αυτά τα προβλήματα είναι η λαπαροσκοπική χολοεξεκτομή. Ενώ και τα τελευταία χρόνια κάποιοι χειρουργοί μπορούμε και κάνουμε το συγκεκριμένο χειρουργείο και ρομποτικά ουσιαστικά. Μιλάμε για ένα χειρουργείο με πολύ μικρές τομούλες, συνήθως 4 που κάνουμε στο κοιλιακό τείχομα και μέσα από αυτό το χειρουργείο μπορούμε και μάλλον μέσα από αυτές τις μικρές τομές μπορούμε και ολοκληρώνουμε την αφαίρεση της χολιδόχου κίστεως. Χειρουργείο ημέρας, όταν όμως γίνεται μόνο προγραμματισμένα θα έλεγα. Είναι σημαντικό να προλάβουμε τις επιπλοκές, να χειρουργηθούμε πριν να αναπτυχθούν επιπλοκές στη χολή, γιατί αυτό μπορεί να οδηγήσει σε πιο δύσκολο χειρουργείο και σε πιο βραδία ανάρρωση. Όταν μιλάμε λοιπόν για ένα προγραμματισμένο χειρουργείο, όπου ο ασθενής δεν έχει αναπτύξει επιπλοκές, συνήθως ένα χειρουργείο ημέρας. Κάνουμε το χειρουργείο ότι είναι μία μέρα, ακόμα και το ίδιο βράδυ ουσιαστικά μπορούμε να πάμε σπίτι, αν έχουμε συνέλθει πλήρως από την αναισθησία και η πόνη που έχουμε υποφερθεί. Αν και συνήθως όταν κάνουμε μια γενική αναισθησία, το προτιμότερο είναι την επόμενη μέρα, αν όρισε το πριν με το καλό, να πηγαίνουμε σπίτι. Άρα, συγγνώμη, μπορεί να είναι λίγο χαζή ερώτηση. Βγάζω, αν έχει κάποιο πρόβλημα, αφαιρώ όλη τη χολή ή βγαίνει κάποιο κομμάτι της, δηλαδή, ή αφαιρείται γιατί μπορεί όντως να έχει δημιουργηθεί πρόβλημα σε όλη τη χολή και αν την αφαιρέσω όλη, τι πρέπει να προσέχω μετά? Είναι με κλασική ερώτηση γιατί πολλοί τον μπερδεύουν και λίγο τον νεφρό καμιά φορά. Ναι. Δηλαδή, ότι έχω πέτρες στη χολή και μήπως να μου κάνεις υπέροχο γιατρέ για να σπάσουμε τις πέτρες κτλ. Η χολή, επειδή το είπαμε και προηγουμένως, είναι υγρό. Αυτό που αφαιρούμε είναι το σακουλάκι που είναι ο αποθηκευτικός χώρος της σχολής. Οπότε θα βγαίνει, όπως λέμε εμείς, η χειρουργία εν μπλοκ. Βγαίνει όλο μαζί, χωρίς να μένει κάποιο κατάλοιπο πίσω ουσιαστικά. Τώρα, αναφορικά με το τι πρέπει να προσέχουμε μετά το χειρουργείο, αναφορικά με τα κομμάτια των τομών, θέλει μια ήπια καθαριότητα, μια φροντίδα για μερικές μέρες μετά το χειρουργείο. Αν και ουσιαστικά τα τραύματα είναι πάρα πολύ μικρά. Οι τομές είναι χιλιοστών οι 3 και η μία είναι το εκατοστό αυτή που γίνεται στον αφαλό για να βγει από εκεί πέρα το σακουλάκι της χολιδόχου κίστεως ουσιαστικά. Από εκεί πέρα το μόνο που θέλει προσοχή λιγάκι είναι η διατροφή μας για τις πρώτες εβδομάδες μετά το χειρουργείο. Αυτά τα οποία έχουν γραφτεί κατά καιρούς, από ό,τι βλέπουμε εμείς από την εμπειρία μας τουλάχιστον, δεν έχουν απόλυτη ισχύ. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι αν βγάλεις την χολιδοχοκίστη σου, όπως λένε πάρα πολλοί, δεν θα ξαναφάς λιπαρά στη ζωή σου. Αυτό τουλάχιστον έχει δείξει και η εμπειρία η δικιά μου από αρκετές εκατοντάδες περιστατικά και η εμπειρία συναδέλφων όλες αυτές τις δεκαετίες που κάνουν το συγκεκριμένο χειρουργείο. Μία δίαιτα της τάξης 2-3 εβδομάδων μετά το χειρουργείο με αποφυγή λιπαρών φαγητών, οσπρίων, πράσινα χορταρικά, γενικά φαγητά τα οποία φουσκώνουν τον ασθενή, είναι επαρκής ώστε να μπορέσει να βρει λίγα τα πατήματα του οργανισμού μετά το χειρουργείο, να μπορέσει να προσαρμοστεί στις καινούργιες συνθήκες λειτουργίας. Και αυτό γιατί, ξαναλέμε ότι η χολή συνεχίζει και υπάρχει. Είναι ένα υγρό το οποίο παράγεται από το σηκώτη. Αυτό που αφαιρείται είναι ο αποθηκευτικός χώρος. Οπότε δεν υπάρχει αναπηρία στον οργανισμό. Μάλιστα. Άρα, με την εμπειρία σας, θα θεωρούσατε μία απλή χειρουργική επέμβαση, όπου πολύ άμεσα επιστρέφουμε στην καθημερινότητά μας και στη φυσική μας δραστηριότητα? Καλή ερώτηση και αυτή, γιατί απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Ξαναλέω, είναι πολύ σημαντικό να μην μπλέξουμε το θέμα των επιπλοκών. Άντε να πούμε ότι η χολεξιτίδα που είναι η φλεγμονή, ότι αν αντιμετωπιστεί εγκαίρως, ακόμα και την επόμενη μέρα μπορεί να πάμε σπίτι. Αν μπούμε όμως στο φάσμα των επιπλοκών παγκραδίτιδας και εκτέρου, αυτό δεν είναι δυνατό. Ας πάμε στο καλό σενάριο όμως, ότι χειρουργούμαστε εγκαίρως. Αυτό σημαίνει ότι την επόμενη μέρα πάμε σπίτι, μετά από 2-3 μέρες σιγά σιγά μπορούμε να επιστρέψουμε ακόμα και στην εργασία μας, αν συντρέχει λόγος. Όταν κάνουμε χειρουργείο, είναι προτιμότερο να αναρρώνουμε για μερικές μέρες, χωρίς να έχουμε το στρες της δουλειάς. Ακόμα και αν η δουλειά μας δεν έχει επιφόρτιση βάρους ή κάτι άλλο, πάντα το στρες δεν αφήνει το σώμα να ηρεμήσει και να επανέλθει στην κανονικότητά του. Οπότε η σύσταση δικιά μου τουλάχιστον είναι 2-3 μέρες πολύ χαλαρά στο σπίτι, βγαίνουμε, περπατάμε, να μπορέσει λιγάκι να βρει τα πατήματα του οργανισμού και μετά από τις 4-5 μέρες μετά το χειρουργείο μπορούμε ακόμα να επανέλθουμε στη δουλειά μας και να ξεκινήσουμε ακόμα και ήπια σωματική άσκηση.
με ένα περιορισμό. Ότι δεν σηκώνουμε βάρη πάνω από 5 με 10 κιλά για τον πρώτο μήνα μετά το χειρουργείο. Γιατί η μία ατομούλα πάνω στον αφαλό, που είναι ουσιαστικά το 1 εκατοστό, θέλουμε να αφήσουμε να πουλώσει λιγάκι για να μας κάνει κάποια κύλη μεταχειρητικά. Αυτός είναι ο μόνος περιορισμός που θα το πω στους δικούς μας ασθενείς. Γιατρέ μου, τέλος, για να μην σας κουράσω άλλο, άρα εφόσον, όπως μας είπατε πολύ ωραία, αφαιρείται το σακουλάκι αυτού της χολιγουδοκίστης, δεν επανεμφανίζεται, δεν έχουμε καθόλου κίνδυνο επανεμφάνισης παρόμοιου προβλήματος? Όχι, δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να βγει. Δηλαδή, η χολιγουδοκίστη δεν υπάρχει έννοια της υποτροπής στη χολιγουδοκίστη, οπότε όταν η δουλειά γίνεται σωστά και την κάνει ένας έμπειρος χειρουργός που έχει εμπειρία στο εν λόγω χειρουργείο και γίνουν όλα λεγγιάρτης, δεν έχουμε κανένα θέμα με τη χειρουργία. Θέμα υποτροπής όμως, όπως και να έχει, για να απαντήσω στην ερώτησή σας, δεν τίθεται. Δεν υπάρχει κίνδυνος, δηλαδή να έχουμε κάποιο πρόβλημα μελλοντικά από αυτό το χειρουργείο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μία φορά. Και εγώ σας ευχαριστώ.